Είμαστε και πάλι κοντά σας. Δεν είμαι μόνη μου στο στούντιο, είμαι μαζί με τον κύριο Μπάκα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρόεδρος Real Estate, είναι όμως, να το πω, και υποψήφιος βουλευτής, θα το πω, με τον ΣΥΡΙΖΑ εδώ στην Αχαΐα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Συλλογικές επιτυχίες θέλουμε. Συλλογικές επιτυχίες. Θα τονίζω συνεχώς αυτό. Πολύ σωστά και μάλιστα είχατε και χθες μια πολύ ωραία έτσι εκδήλωση, συνάντηση με κόσμο. Είχαμε μια συνάντηση με ανθρώπους οι οποίοι δεν ανήκουν σε κομματικούς μηχανισμούς, αλλά άνθρωποι οι οποίοι είναι απλοί πολίτες, οι οποίοι αναζητούν να μάθουν ακριβώς τι αναμένει την επόμενη μέρα το πρωί, αν αυτή τη στιγμή η Νέα Δημοκρατία έχει αυτοδυναμία, ποιο το πρόγραμμα της Προοδευτικής Συμμαχίας και ταυτόχρονα να μάθουμε εμείς από αυτούς. Ξέρετε, το σημαντικότερο στοιχείο στην πολιτική είναι να ακούς εσύ τον πολίτη και όχι ο πολίτης να ακούει εσένα. Πολύ ωραίο αυτό. Δεν θα μείνω σε αυτό όμως. Ναι. Θα πάμε τώρα στην άλλη ιδιότητα. Γιατί έχουμε το πρόγραμμα το σπίτι μου. Αυτό ναι. Το πρόγραμμα το είχαμε συζητήσει παρέα πριν καν ξεκινήσει να υπάρχει σαν πρόγραμμα, δηλαδή να λειτουργεί, να ενεργοποιηθεί. Οκτώβριο του 22. Να, είδατε, όταν εγώ δεν έχω καλή μνήμη, έχουν οι καλεσμένοι μας. Λοιπόν, και το είχαμε συζητήσει και λέγαμε τι ωραία, τι καλά. Βέβαια και εκεί είχαμε συζητήσει για τα τροτά σημεία του προγράμματος αυτού. Να που τώρα επιβεβαιωνόμαστε, να που τώρα τα βλέπουμε μπροστά μας. Πολλά προβλήματα. Κύριε Σπυροπούλου, το πρόγραμμα το συγκεκριμένο ήταν πολύ ωραίο πρόγραμμα στο άκουσμά του. Ναι. Ένα πρόγραμμα το οποίο πραγματικά πολύ διαφημίστηκε. Ένα πρόγραμμα ουσιαστικά που έδωσε και την έναρξη ουσιαστικά να συζητάμε στη χώρα μας για στεγαστική πολιτική. Αλλά ουσιαστικά από ό,τι φαίνεται πλέον και από τα δεδομένα που υπάρχουν τη δεδομένη χρονική στιγμή, βλέπουμε ότι δεν είναι τόσο πολύ αισιόδοξο τελικά στην πράξη. Δηλαδή, μας δημιουργεί προβλήματα στους νέους ανθρώπους και στους διοκτήτες των ακινήτων. Μπαίνει στη διαδικασία ο νέος. Να βρει το ακίνητο μέσω μεσητικού γραφείου. Συνήθως γίνεται η διαδικασία. Δύσκολο να βρει κάποιο ακίνητο μόνο σου αυτή την περίοδο. Και αντιμετωπίζει προβλήματα και με τον άνθρωπο που τον βοηθάει, τον μεσολαβητή, ο οποίος είναι ο μεσίτης, αλλά προβλήματα και με τον ιδιοκτήτη τώρα. Λοιπόν, να πούμε το εξή, κύριε Σπυροπούλου. Το πρόγραμμα το συγκεκριμένο, η κυβέρνηση στόχευσε σε 10.000 δικαιούχους, ουσιαστικά 5.000 ζευγάρια όμως είναι. Ναι. Το ότι αυτή τη στιγμή τη συζητάμε και λέμε ότι είναι 10.000 δικαιούχοι, πέρα από ότι η κυβέρνηση γνώριζε ότι θα υπάρχουν 5.000 δικαιούχοι που θα είναι ζευγάρια όλοι. Άρα, μιλάμε για 5.000 ανθρώπους που δικαιούνται να μπουν στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, τη στιγμή όμως που ανάγκη είναι 400.000 νέοι. Το πρόγραμμα τι έλεγε, ότι πρέπει να βρούμε ένα σπίτι αξίας έως 200.000 ευρώ, με δανειοδότηση έως 150.000 ευρώ, άρα κάποιος πρέπει να διαθέτει 50.000 ευρώ διέσημη συμμετοχή, παράλληλα να έχει ο άγαμος φορολογικές δηλώσεις από 10.000 έως 16.000 ευρώ, και αν είναι έγαμος έως 24.000 ευρώ φορολογική δήλωση και 3.000 ευρώ ανά παιδί. Πάμε τώρα όμως στο εξής, ότι έχει πέχει ένας κόφτης κιόλας ηλικιακό στο ακίνητο. Έλεγε το πρόγραμμα ότι πρέπει το ακίνητο να κατασκευείς έως το 2007, δηλαδή τουλάχιστον 15 ετών. Δηλαδή πιο παλιά σπίτια. Πιο παλιά, ναι. Πάμε τώρα τι ακριβώς συμβαίνει. Ο κόσμος μπήκε στη διαδικασία αυτή να αιτηθεί αυτή τη στιγμή να ενταχθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Πήρε την αρχική προέγκριση του δανείου, δηλαδή του λένε με σύμφωνα δικά σου φορολογικά στοιχεία μπορεί να ενταχθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, με χαμηλό επιτόκιο αυτή τη στιγμή, στο 1 τέταρτο του εμπορικού επιτοκίου. Αλλά είδαμε ότι πιο πολλοί μπαίνουν στη διαδικασία και επιλέγουν, μάλλον οι προεγκρίσεις είναι σε αξίες ακινήτων έως 125.000. Δηλαδή δεν αγγίζουν τις 200.000 ευρώ, επειδή είναι λογικό, δεν διαθέτουν τις 50.000 ευρώ ιδιαίτερη συμμετοχή. Ποιο νέο τις διαθέτει, και πιο πολλοί σύμφωνα με κάτι φορολογικά στοιχεία πάνε σε 125.000 ευρώ, ούτε καν σε 150. Εκεί βλέπουμε ότι η διαθεσιμότητα των ακινήτων πραγματικά είναι πάρα πολύ μικρή, ή αλλιώς πρόκειται για πολύ παλιά σπίτια. Σκεφτείτε, κυρία Σπυροπούλου, να δεσμευτείτε σε αυτή τη στιγμή για 20 ή ακόμα και 25 έτη να πάρετε ένα σπίτι με 125.000 ευρώ, το οποίο χρήζει ανακαίνησης. Και το πρόγραμμα δεν σου δίνει τη δυνατότητα να ανακοινήσει συγκεκριμένο ακίνητο με χαμηλό επιτόκιο. Αντιθέτως, σου λέει εντάξου σε ένα άλλο πρόγραμμα καινούριο που θα βγει ή αλλιώς τρέχει, το οποίο θέλει πάλι δανεισμό. Άρα, είστε έτοιμοι να μπείτε στη διαδικασία να έχετε δύο δάνεια αυτή τη στιγμή που γνωρίζουν πια τα εισόδημα των νέων ανθρώπων. Το άλλο πρόβλημα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, το οποίο αντιμετωπίζουν πλέον και οι μεσίτες αλλά και οι ιδιοκτήτες, όταν αυτή τη στιγμή μπαίνει ένας νέος άνθρωπος και αιτηθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα και πάει την αρχική προέγκριση, μετά πάμε στην προέγκριση για το ακίνητο. Για την πάμε στην έγκριση του δανείου. Πρέπει να δηλωθεί στην τράπεζα το ακίνητο και δηλώνεται ο αριθμός ταυτότητας ακινήτου στο σύστημα της τράπεζας. Άρα ουσιαστικά υπάρχει μια δέσμευση του ακινήτου. Έτσι ώστε να υπάρχει μπει στη δικασία τράπεζα πλέον να ελέγξει τα νομικά έγγραφα του ακινήτου, τα φορολογικά στοιχεία του ιδιοκτήτη, γιατί αν έχει οφειλές υπάρχουν προβλήματα, το αντιλαμβάνεστε, και παράλληλα να ελέγξει και την εμπορική αξία του ακινήτου, έτσι ώστε να υπάρξει η υποθήκη που θέλει να βάλει τράπεζα στο ακίνητο. Αυτό το χρονικό διάστημα αγγίζει ακόμα και τους 5 και 6 μήνες. Άρα αντιλαμβάνεστε, ένας ιδιοκτήτης ακινήτου,
κυρία Σπυροπούλου. Δεν δέχεται να δεσμεύσει το ακίνητό του για 6 μήνες χωρίς να έχει πάρει χρήματα. Το καταλαβαίνετε αυτό. Βέβαια, δεν θα έχει και ο ίδιος τι να. Θα περιμένει. Λέει, ή μπορεί να το έχει ενίκιο. Να το έχει στο ενίκιο. Να περίμενε κάποια λεφτά το μήνα να βγάζει από αυτό. Ακριβώς. Αν το δεσμεύσει 5 μήνες και να περιμένει και να μην παίρνει και τίποτα. Εντάξει, και ο ίδιος. Και να μην ξέρει κιόλας αν τελικά το συγκεκριμένο ακίνητο εγκριθεί στο ποσό του δανείου, το οποίο ο ίδιος ζητάει σαν τιμή πώλησης. Δηλαδή, αν εγώ ζητάω 125.000 ευρώ, η τράπεζα θα μου δώσει 125.000 ευρώ. Μπορεί να έχω τα φορολογικά στοιχεία. Αν η τράπεζα όμως μπει στη διαδικασία και πει ότι το συγκεκριμένο ακίνητο δεν έχει αξία 125.000 ευρώ και έχει 100.000 ευρώ, θα μου δώσει 90.000 ευρώ. Οπότε βλέπουμε και πολλούς ιδιοκτήτες ακινήτων να κάνουν πίσω. Να κάνουν πίσω αυτή τη στιγμή, αλλά παράλληλα και οι ιδιοκτήτες των ακινήτων, για να λέμε την αλήθεια μας, ευθύνουν σε έναν βαθμό στο εξής. Όταν ξεκίνησε το συγκεκριμένο πρόγραμμα σπίτι μου και είδαν τη μαζική κινητικότητα στα ακίνητα που πιούσαν τις περιγραφές του συγκεκριμένου προγράμματος, ιδιαίτερα σε ακίνητα αξίες από 80 έως 120.000 ευρώ, πήγαν σε διαδικασία να αυξήσουν τις ζητούμενες τιμές πώλησης σε μία νύχτα. Το έχουμε πει και μαζί. Θα δούμε αυξήσεις των ακινήτων 20-25% το διάστημα που θα υπάρξει η έναρξη του προγράμματος. Εδώ του λέγαμε, ρε. 100.000. Λέω, πες το 125 που είναι η περίπτωση. Παραπάνω. Πολύ παραπάνω από αυτό που βλέπεις και λες, μα είναι δυνατόν να το πουλάει τόσο και να χρειάζεται και ανακαίνιση. Ακριβώς. Που σημαίνει ότι θα δώσεις τα ίδια λεφτά και για την ανακαίνιση και ίσως και παραπάνω κιόλας. Άρα γι' αυτό βλέπουμε το εξής, ότι ενώ έχουν γίνει 35.000 αιτήσεις στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, έχουν λάβει την αρχική προέκριση ένταξης, όχι προέκριση δανείου, προέκριση ένταξης, 10.000 αυτή τη στιγμή νέοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι για μέσο δανεισμό 125.000 ευρώ. Παράλληλα αυτό βλέπουμε το εξής, ότι το 50% των ανθρώπων που έχουν αιτηθεί στο συγκεκριμένο δανεισμό με το συγκεκριμένο πρόγραμμα είναι άνω των 35 ετών. Μάλιστα. Άρα τι δείχνει αυτό, δείχνει ότι η ανάγκη που υπήρχε είναι για ανθρώπους άνω των 35 ετών. Και μην ξεχνάμε ότι εμείς έχουμε κόφτη στην ηλικία των 39. Ναι, ότι είναι μεγαλύτερη από το μέσο όρο που ακριβώς, το πρόγραμμα αυτό να εγκριθεί. Το 27% είναι από 30 έως 35 ετών και το 23% από 25 έως 30 ετών. Παράλληλα, τα επαγγέλματα τώρα, ποιοι είναι αυτοί που ιτηθήκανε. Το 85% είναι μισθωτοί, είτε δημόσιοι είτε ιδιωτικοί υπάλληλοι. Πολύ μεγάλο ποσοστό όμως, πάνω από το 40% όσων έχουν ιτηθεί στο συγκεκριμένο πρόγραμμα, είναι είτε εκπαιδευτικοί είτε σώματα ασφαλείας. Και μόνο το 15% είναι ελεύθεροι επαγγελματίες. Άρα την αφάνιση του ελεύθερου επαγγελματία για άλλη μια φορά, κυρία Σπυροπούλου, βρίσκεται εκτός ενός ευνοϊκού εισαγωγικά προγράμματος. Δεν μπορεί. Ενώ επιπλέον βλέπουμε ότι το 60% είναι έγαμοι, άγαμοι είναι περίπου το 20% και μόλις το 10% είναι τρίτεκνοι. Δηλαδή εκεί που η κυβέρνηση πάτησε και έλεγε ότι θα είναι μηδενικό το επιτόκιο στους τρίτεκνους, βλέπουμε πραγματικά ότι μόλις το 10% είναι τρίτεκνοι. Γενικά ένα πρόγραμμα, κυρία Σπυροπούλου, το οποίο πρέπει να το αλλάξουμε προς μια κατεύθυνση η οποία είναι πιο λογική. Παραδείγματος χάρη, δεν μπορούμε να βάζουμε ηλικιακό όριο στην ηλικία των 39 ετών, ότι οι άνθρωποι πλέον κάνουν οικογένεια στην ηλικία των 40 και 45 ετών. Είναι παράλογο να μπούμε στη λογική να βάζουμε ένα κόφτη όσον αφορά τα εισοδήματα. Μα αυτή τη στιγμή το πρόβλημα της στέγασης. Δεν το έχουν μόνο οι άνθρωποι που έχουν εισοδήματα 10 έως 16.000 ευρώ. Το έχουν και οι άνθρωποι που έχουν εισοδήματα 20.000 ευρώ, 25.000 ευρώ. Εννοείται αυτό. Έτσι αποκλείουμε. Εννοείται αυτό. Ενώ παράλληλα δεν υπάρχει και μέρημνα για αυτούς οι οποίοι παίρνουν το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα των 850 ευρώ το μήνα. Είναι εκτός προγράμματος, να ξέρετε. Είναι πάρα πολλά τα παραθυράκια, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα. Επίσης, εγώ θέλω να δω στο τέλος όλης αυτής της διαδικασίας ποιοι τελικά θα πάρουν αυτό το σπίτι. Δηλαδή, νομίζω, εσείς δεν ξέρω αν έχετε κάνει κάποια έτσι, έρευνα. Φαντάζομαι θα κάνετε το επόμενο διάστημα. Αλλά θα είναι ελάχιστοι αυτοί που τελικά θα το πάρουν αυτό το σπίτι. Κύριε Σπυροπούλου, το θυμάστε, πιστεύω. Δηλαδή. Συζητάγαμε μαζί και λέγαμε ότι τελικά θα είναι πολύ μικρότερο ο αριθμό των δικαιούχων, των πραγματικών. Όχι οι αιτήσεις που πανηγυρίζουμε. Όχι. Αιτήσεις κάνουμε όλοι μας. Δηλαδή, ο δικαιούχος, ο πραγματικός που τελικά πήγε και βρήκε σπίτι, το αγόρασε και μπήκε μέσα. Θα δείτε πραγματικά ότι σύμφωνα με τα στοιχεία που βλέπουμε και από τη Δημοσπονδία Μεσητών, ότι δεν πρόκειται να καλύψουμε τους 5.000 δικαιούχους που έλεγε αρχικά η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση έλεγε ότι θα έχουμε επιπλέον αύξηση του προγράμματος, δηλαδή άλλα 500 εκατομμύρια ευρώ, λόγω της μεγάλης κινητικότητας των αιτήσεων. Και πάλι σας λέω, όχι των δικαιούχων. Εμείς υπολογίζουμε ότι θα ξεπεράσουμε τους 3.500 δικαιούχους. Δηλαδή, ό,τι είχαμε πει ουσιαστικά τον Οκτώβριο-Νοέμβριο του 2022. Τουλάχιστον με τα δεδομένα που έχουμε σήμερα. Ευελπιστούμε η κυβέρνηση, η νέα κυβέρνηση, να μπει στην λογική, να διευρύνει αυτό το πρόγραμμα και να κάνει τις κατάλληλες αλλαγές που απαιτούνται. Επίσης, αλλαγή πρέπει να γίνει, συγγνώμη που διακόπτω, και στους 2 μήνες διορία. Οι 2 μήνες είναι αυτό. Πάρα πολύ μικρό χρονικό διάστημα για να προλάβεις να το τρέξεις από τη στιγμή που έκανες την αίτηση και εγκρίθηκες, να τρέξεις να βρεις σπίτι σε 2 μήνες. Είναι απίστευτο. Και αν το σπίτι είναι καθαρό, κυρία Σπυροπούλου, το σπίτι, επειδή σπίτι για πολλοί ιδιοκτήτες έχουν προβλήματα οικονομικά. Που σημαίνει μπορεί να έχουν οφειλές στην εφορία και υπάρχουν παρακρατήσεις. Ξέρετε αυτή τη στιγμή ότι πολλοί ιδιοκτήτες σου λέξει κάτι. Εγώ δεν το πουλάω. Έχω παρακράτηση 70%. Δεν το κάνω. Δεν φέρνουν λεφτά εκτός συμβολέου.
πώς είναι να διαθετούν λεφτά εκτός συμβόλαιο. Και συγγνώμη, τώρα το συζητάμε και αυτή τη στιγμή στην τηλεόραση. Πρέπει να ξέρουν πολύ καλά αυτή τη στιγμή όλοι ότι υπάρχει η λογική όταν υπάρχουν οφειλές στην εφορία να ζητούν χρήματα ιδιοκτήτες εκτός συμβολαίου. Απίστευτο. Κι όμως αληθινό, κι όμως ελληνικό, και επίσης να γίνει και κάτι ακόμα. Ελπίζω κάποια στιγμή να γίνει. Η εκτίμηση ακινήτων. Πόσο σημαντικό είναι σε αυτή τη χώρα να υπάρχει ένας εκτιμητής ακινήτων. Κυρία, και να λέει. Ανοίγεται πολύ μεγάλη κουβέντα. Ένα τελευταίο, και με αυτό θα κλείσουμε. Να υπήρχε κάποιος εκτιμητής, δηλαδή να μπαίνει μέσα στο σπίτι και να σου λέει: αυτό δεν κοστίζει 90.000 ευρώ όπως το κοστολογείς, κοστίζει 10. Δηλαδή, βάσει αυτών που έχει γύρω σου. Αυτό υπάρχει, δεν υπάρχει σαν ιδιότητα. Έχουμε μπερδέψει λίγο την ιδιότητα του εκτιμητή ακινήτων. Λοιπόν, υπάρχουν οι μεσίτες οι οποίοι από την εμπειρία τους μπορούν να γνωρίζουν την αξία, την εμπορική αξία του ακινήτου. Ναι. Από την εμπειρία τους όμως, λέω και πάλι. Δεν μπορούν να πιστοποιήσουν την τιμή που γράφουν. Είναι λόγω εμπειρίας. Μετά υπάρχουν οι πραγματογνώμονες όσον αφορά την αξία του ακινήτου, που μπορούν να πιστοποιήσουν την εμπορική αξία του ακινήτου. Και μετά από εκεί πέρα υπάρχουν οι πιστοποιημένοι εκτιμητές, ναι, που είναι γεγραμμένοι στην λίστα του Υπουργείου Οικονομικών, οι οποίοι πιστοποιούν πραγματικά την αξία του ακινήτου όσον αφορά την εμπορική του αξία την εκάστοτε χρονική στιγμή. Δυστυχώς, εμείς σαν χώρα, πολλές φορές χρησιμοποιούμε ανθρώπους από το τηλέφωνο, λέγοντάς τους: έχω ένα σπίτι 80 τετραγωνικά μέτρα στην Αγίου Ανδρέτου του Ρόφου του 1970. Πώς το λες να πιάνει. Εσάς και... πόσες φορές σας παίρνουν τηλέφωνο έτσι. Πάρα πολλές φορές και δεν απαντάνε ποτέ. Και δεν απαντάνε ποτέ, και είναι πολύ μεγάλο λάθος. Μα είναι λάθος, και αυτό πώς θα το καταλάβεις αν δεν το δεις, αν δεν δεις τι παροχές έχει αυτό το σπίτι. Άλλο να γράψεις ένα χαρτί ότι, ναι, η γνώμη μου, η επαγγελματική μου άποψη και εμπειρία λέει ότι το συγκεκριμένο ακίνητο κάνει 100.000 ευρώ. Θέλω να πιστοποιήσει αυτή την αξία. Έχει μεγάλη διαφορά το μετάλλιο. Ισχύει, ισχύει. Είναι τεράστιο αυτό το θέμα. Θα το ανοίξουμε σε μια άλλη στιγμή. Θα ήθελα επίσης να σχολιάσουμε πόσο ακριβά θα κοστίσουν οι διακοπές φέτος στον κόσμο μας παρακολουθεί. Θα είναι ακριβές διακοπές φέτος. Ένα τελευταίο. Κύριε Πούλη, βλέπουμε το εξής. Ότι ο κόσμος ο οποίος επιλέγει να κινηθεί αυτή τη στιγμή στην ποιοτική ή στην ζωτική Ελλάδα, σε ακίνητα για γραμμές διαχρόνιος μισθός, επιλέγουν ακίνητα με ζητούμενη τιμή ενοικίασης, αναγκανεκτέρευση, έως 100 ευρώ. Σε αυτά τα σπίτια, αυτή τη στιγμή, ήδη στο σύνολο της χώρας, έχουν προκρατήσει στις τάξεις του 96-97%. Στα υψηλότερα βαλάντια, εκεί βλέπουμε ότι ο κόσμος αρχίζει και δεν το επιλέγει τόσο πολύ εύκολα και επιλέγει κατά κύριο λόγο υπηρετικούς προορισμούς που θα μπορούσε να κινηθεί ο δικός. Οι διακοπές φέτος θα είναι πιο ακριβές. Έχουμε αυξημένες τιμές 10-15% ουσιαστικά τον μήνα Αύγουστο και ιδιαίτερα τις 15 ημέρες, τις πρώτες 15 ημέρες του Αυγούστου. Αλλά βλέπουμε το εξής, κυρία Σπυροπούλου. Στα νησιά μας, όπως η Σαντορίνη και η Μύκονος, να ξέρετε, ενώ καταγράφουμε πολύ υψηλά ποσοστά προκρατήσεων, έχουν πέσει ακόμα και έως 50% οι απαιτήσεις των ιδιοκτητών. Θα σας πω ότι δημοσιεύσαμε μια έρευνα που εκεί βλέπαμε ότι για μια βίλα με ιδιωτική πισίνα της τάξης 10.000 ευρώ για 6 διανυκτερεύσεις, πλέον οι ιδιοκτήτες ζητούν 5.000 ευρώ. Που σημαίνει ότι το πολύ ακριβό πλέον αρχίζει και γυρίζει ανάποδα στην ψυχολογία και του εγχώριου τουρισμού, αλλά και των αλλοδαπών, οι οποίοι πλέον επιλέγουν νέους προορισμούς. Δηλαδή, είδαμε πολύ μεγάλη δυναμική να καταγράφεται στην Κρήτη, στη Ρόδο, στην Άξο, δηλαδή σε προορισμούς που, ναι, κάθε χρόνο είχαν τουρισμό, αλλά τη φετινή χρονιά πάνε πολύ καλύτερα από τις προηγούμενες χρονιές. Και αναφέρεται και δύο προορισμούς που είναι Σαντορίνη, Μύκονος, από τους top, ας πούμε. Κύριε Σπυροπούλου, θα πηγαίνετε ποτέ να πληρώσετε 25 ευρώ για ένα σουβλάκι. Συγγνώμη τώρα, δηλαδή. Από ένα σημείο και μετά, ξεφύγει. Είδαμε ακόμα και οι τουρίστες που είχαν την οικονομική δυνατότητα να πληρώσουν αυτά τα χρήματα στα social media, πραγματικά έγινε πάρτι. Λέγανε, ναι, ναι, έλεος πια με αυτή την ακρίβεια η οποία δεν στοιχειοθετείται. Μια ακρίβεια η οποία δεν έχει αποτέλεσμα στο προϊόν. Είναι αλήθεια, είναι αλήθεια. Κύριε Μπάκα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Για την όμορφη αυτή τη συζήτηση. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε εμείς να συνεχίσουμε.